μας δώσει περισσότερα στοιχεία, καθώς φαίνεται, Κατερίνα, ότι η business, εγώ είμαι λίγο πολύ πιο zoom in από ότι είσαι εσύ. Εσένα σε έχουν έτσι λίγο πιο ανοιχτά και μου αρέσει αυτό, γιατί φαίνεσαι όλοι και είσαι πολύ εντυπωσιακή. Ευχαριστώ. Εγώ είμαι πολύ έτσι τεράστιο σήμερα. Θέλω λοιπόν να μου πεις τι συμβαίνει, ποιος είναι αυτός ο επιχειρηματίας, τι έχει γίνει με αυτόν τον τύπο, τι γίνεται, τι δεν γίνεται, πώς φτάνει σε σημείο να ζητάει τώρα με αγωγή διάφορα. Με παρακολουθώ με μεγάλο ενδιαφέρον. Να ξεκινήσουμε λοιπόν την ιστορία. Όπως μας λέει και ο ίδιος ο επιχειρηματίας στην τηλεφωνική επικοινωνία που θα ακούσουμε σε λίγο, πριν από 1,5 μήνα περίπου, η Τζούλια Αλεξανδράτου μαζί με την συντροφιά του Μένιου Φουρτιώτη. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για το πλάνο. Σας ευχαριστώ. Ανέβηκαν στη Θεσσαλονίκη. Η Τζούλια λοιπόν θέλησε να πάει να αγοράσει κάποια κοσμήματα. Mm-hmm. Πήγε λοιπόν σε ένα μαγαζί όπου ήταν χρόνια πελάτησα. Θα ακούσουμε και τον επιχειρηματία να μας το λέει ο ίδιος. Πήγε λοιπόν στο μαγαζί. Για να κάνει τι στο μαγαζί? Να ψωνίσει κοσμήματα. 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 Mm-hmm. Ψώνησε λοιπόν, να σου πω συγκεκριμένα, 10 δαχτυλίδια.